Είστε καλά και όλα να βαίνουν καλώς εκεί στο όμορφο Σελάκανο, αντικείμενο συζήτησης, το πώς θα φτάνουμε μέχρι εκεί. Λοιπόν, θα σας κάνω μια μικρή αναδρομή, έτσι. Μια αναδρομή, το πώς φτάσαμε μέχρι εδώ. Το 2018 μια επιτροπή από τον Πολιτιστικό Σύλλογο Σελακάνου, κάτοικοι του Χριστού, διάφοροι άλλοι φορείς και ο μελισσοκομικός κόσμος της Κρήτης Σύσσωμος, επισκεφτήκαμε τον Περιφερειάρχη και του παρουσιάσαμε το θέμα της πρόσβασης στο Σελάκανο. Από εκείνη τη συνάντηση μας υποσχέθηκε τον Περιφερειάρχη μια πίστοση των 220.000 περίπου ευρώ, η οποία και δόθηκε στο Δήμο Ιεράπετρας για να γίνει αυτό το έργο. Το έργο αυτό δημοπρατήθηκε πέρυσι τον Οκτώβριο-Νοέμβριο και θα έπρεπε να είχε παραδοθεί στις 4 Μαΐου του 2021. Όμως εκείνο που βλέπουμε, που βλέπαμε καθ' όλη την διάρκεια της εξέλιξης του έργου, ήταν μια αποσπασματική παρουσία του εργολάβου στην περιοχή, κάποιες κακοτεχνίες, διακοπές στις εργασίες. Δηλαδή, με αποτέλεσμα... δηλαδή το συνεργείο μία ερχόταν, μία δεν ερχόταν, έφτανε μέχρι σε να έκανε ένα τμήμα... Ακριβώς. Μία ερχόταν, μία δεν ερχόταν, έκανε κάποιες στάσεις. Κάποια στιγμή αρχίσαμε να ανησυχούμε. Και ήταν διάχυτη, ας το πούμε, η εντύπωση στους κατοίκους εκεί του Σελακάνου. Μήπως, ρε παιδιά, μας δουλεύουνε. Μήπως τα λεφτά τα πήραν και τα πήγανε αλλού και κάνουν αλλού έργα. Τέλος πάντων, με ιόβιο υπομονή θα λέγαμε, περιμένουμε να ξεκινήσουμε πάλι τα έργα. Βλέπαμε τις κακοτεχνίες που γινόντουσαν στην εξέλιξη του έργου. Δηλαδή, όπως, να φανταστείτε, ναι, ότι με το φτιάρι να ρίχνουν τα ρήθρα του δρόμου στο πρανές του δρόμου, να βλέπετε ρογμές, κλίσεις οι οποίες ήταν ασύμβατες, ας το πούμε, με το δρόμο, να ανησυχούσαμε για, ακόμα και για κατολιστήσεις κλπ. Διότι αντί να βελτιώνουμε κάτι, μια κατάσταση στο δρόμο, με τις παρεμβάσεις που κάνουμε δημιουργούμε τις προϋποθέσεις για κατολιστήσεις κλπ. Τέλος πάντων, σε ερώτηση στον εργολάβο αρχικά, για ποιο λόγο ήταν η αποσπασματική του η παρουσία στο έργο, είχατε κάποια τέτοια τύπου ερώτηση ή κάποια απάντηση? Όχι, εμείς δεν απευθυνθήκαμε ποτέ στον εργολάβο. Εμείς τον εργολάβο δεν τον ξέραμε. Εμείς ξέραμε το Δήμο Ιεράπετρας. Ναι, προφανώς η υπηρεσία ήταν ο Δήμος, αλλά μήπως βλέποντας και αυτό και με την ανησυχία η οποία δημιουργεί το από αυτή την. Εγώ προσωπικά όχι, καμία επαφή με τον εργολάβο. Είχα ενοχλήσει μερικές φορές το Δήμαρχο και τους αντιδημάρχους σχετικά με την εξέλιξη του έργου. Τι απαντήσεις πήρα? Οι οποίοι είχαν τις δικές τους απόψεις πάνω σε αυτό. Δεν θέλω να το σχολιάσω τώρα, διότι ο σχολιασμός, ο πραγματικός σχολιασμός είναι η κατάσταση που βρίσκεται το έργο. Λοιπόν, το έργο ταλαιπωρήθηκε, η εξέλιξη του έργου ταλαιπωρήθηκε από τότε, από πέρυσι τον Νοέμβριο και εξακολουθούμε σήμερα και προχθές στο Δημοτικό Συμβούλιο Ιεράπετρας συζητήθηκε δεύτερη παράταση του έργου 150 ημερών. Είμαι, για όνομα του Θεού, τι πράγματα είναι αυτά, πού θα το πάμε αυτό το έργο, τι γίνεται. Ανησυχήσαμε και βλέπουμε εκεί στην εξέλιξη της συζήτησης μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο ένα αλαλούν. Άλλα να ζητάει ο εργολάβος, άλλη παράταση να ζητάει ο εργολάβος, για άλλους λόγους να ζητάει ο εργολάβος και ο Δήμος να εγκρίνει την παράταση για άλλους λόγους. Τι εννοείτε, ποιοι ήταν οι λόγοι οι οποίοι παρουσίασε ο εργολάβος και για ποιους λόγους θα δόθηκε τελικά η παράταση? Ο εργολάβος παρουσίαζε στην αίτησή του τους λόγους για λόγους δυσμενών καιρικών συνθηκών και ο Δήμος λέει παρουσίαζε για την ανάγκη εκτέλεσης εργασιών οι οποίες δεν είχαν προβλεφθεί από τη σύμβαση. Και λέω, για όνομα του Θεού,
Δηλαδή ζητάμε μία παράταση, δίνουμε μία παράταση για έργα τα οποία δεν έχουν προβλεφθεί. Τι γίνεται εδώ πέρα, τι αλαλούμ είναι αυτό, πώς λειτουργεί αυτός ο Δήμος, τι ψηφίζει αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο. Δεν αποκλείεται βέβαια στην πορεία ενός έργου να υπάρχει και ο απρόβλεπτος παράγοντας που ενδεχομένως δεν το είχε έτσι υπόψη του ο εργολάβος, να μην ήξερε και τη γεωγραφία της περιοχής, να δει ακριβώς, αν πείτε δεν έκανε μια μελέτη πριν δώσει την προσφορά του, καταθέσει την προσφορά του, ή δεν πήγε να δει τι έργο θα πάει να κάνει και πού. Θα έπρεπε να τα γνωρίζει αυτά. Από εκεί και πέρα όμως, ναι. Συγγνώμη, δεν τα ζητάει αυτά ο εργολάβος. Mm-hmm. Οι τεχνικές υπηρεσίες του Δήμου τα ισχυρίζονται. Ο εργολάβος ζητάει μια παράταση 2 μηνών και ο Δήμος συζητάει για παράταση 150 ημερών για 5 μήνες. Και το συζητάει αυτό το θέμα όχι στις 28 Πέμπτου που το ζητάει ο εργολάβος το αίτημα, το ζητάει 5 μήνες μετά. Καταλαβαίνετε τι γίνεται. Δηλαδή σαν ο εργολάβος παίρνει την παράταση από μόνος του και ο Δήμος στη συνέχεια έρχεται να νομιμοποιήσει με ένα, δημοτικό συμβούλιο αυτά που ήδη ο εργολάβος έχει κερδίσει. Αυτή τη στιγμή η κατάσταση του δρόμου, κύριε Δασκαλάκη, ποια είναι, είναι προσβάσιμη, είναι πιο επικίνδυνη από ό,τι ήταν πριν ενδεχομένως? Κοιτάξτε, δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι πιο επικίνδυνη από ό,τι ήταν πριν ή ότι δεν είναι προσβάσιμος ο δρόμος. Ο δρόμος είναι πάντοτε προσβάσιμος. Mm. Εντάξει, υπάρχουν κάποια προβληματάκια, αλλά το θέμα είναι όταν δίνεται μία πίστοση για να γίνει ένα έργο, αυτό το έργο θα πρέπει να έχει μία ποιότητα. Σωστά. Μα γι' αυτό το θέλουμε και να το κάνουμε. Για να καλυτερέψουμε τη ζωή μας, να είναι πιο εύκολη η μετακίνηση του ανθρώπου, των κατοίκων και όσων τον επισκέπτονται. Εάν παραδείγματος χάρη δεν μπορούμε με αυτή την πίστοση που μας δόθηκε να φτιάξουμε 5 χιλιόμετρα δρόμο, έτσι, ας φτιάξουμε 2 χιλιόμετρα και να είναι σωστό. Mm-hmm. Όχι να ρίχνουμε το τσιμέντο με το φτιάρι στο πρανές του δρόμου και να λέμε ότι κάναμε ρήθρα και απορροής των υδάτων. Για όνομα του. Και όταν ήσασταν εσείς παρόν στο Δημοτικό Συμβούλιο με τηλεδιάσκεψη, δεν ξέρω αν συμμετείχατε. Το παρακολούθησα, ναι, το παρακολούθησα ηλεκτρονικά. Ναι, κάνατε κάποια παρέμβαση από κάποιο αρμόδιο αντιδήμαρχο, πήρατε κάποια πάθηση? Όχι. Δεν χρειάστηκε να κάνω καμία παρέμβαση. Παρακολούθησα τη συζήτηση που είδα, όλο αυτό το τραγιάλαβο το οποίο έγινε. Συγκεκριμένα και όταν άκουσα ότι δεν ήξερε ο αντιδήμαρχος, ας το πούμε, για ποιο λόγο καθυστερεί το έργο και θα το συζητήσουμε με την υπηρεσία ή θα δούμε ποιες είναι αυτές οι αναγκαίες εργασίες για την παράταση του έργου, μα τι γίνεται εδώ πέρα, ο αρμόδιος δεν ξέρει τίποτα? Θα προβείτε σε κάποια έγγραφη διαδικασία έτσι ώστε να μπορέσει να διορθωθεί όλη η κατάσταση και να δοθούν και κάποιες απαντήσεις? Ναι, κοιτάξτε να δείτε, η πρώτη μας αντίδραση είναι αυτή, να δημοσιοποιήσουμε το θέμα. Η δεύτερη αντίδραση, αυτή τη στιγμή βρίσκομαι στη γραμματεία του Δήμου και κάνω μία αίτηση για να μου δοθούν οι τεχνικές προδιαγραφές του έργου και ο πρώτος ανακεφαλαιωτικός πίνακας, στον οποίο αναφέρεται ότι, ακούστε τώρα τι λέει ο πρώτος ανακεφαλαιωτικός πίνακας, ότι στις 24, στις 26 Τετάρτου του 21 στο Δημοτικό Συμβούλιο εγκρίθηκε ο ανακεφαλαιωτικός πίνακας εργασιών συνολικού προϋπολογισμού 156.106 ευρώ. Με κατακύρωση στις 175.000, δηλαδή στις 26 Τετάρτου που έγινε το Δημοτικό Συμβούλιο είχε συντελεστεί σύμφωνα με τον πρώτο ανακεφαλαιωτικό πίνακα έργο της τάξης των 156.000 έναντι των 175 συνολικό του έργου. Δηλαδή για 19.000 ευρώ και 19.300 ευρώ χρειάστηκε μία παράταση 5 μηνών. Εδώ τώρα δεν είμαστε ούτε τεχνική υπηρεσία, αντιλαμβάνεστε, ούτε αντιδήμαρχος είμαστε. Κοιτάξτε να δείτε. Να το θέσουμε, είτε τεχνικά, είτε... ερώτημα, μάλλον. Κοιτάξτε να δείτε. Δεν περιμένω από εσάς να φέρετε αυτές τις τεχνικές λεπτομέρειες, τις ημερομηνίες
τις οποίες τις έχω διαβάσει εγώ και έχω, έχω διαβάσει... Και έχετε μπροστά σας κάποια στοιχεία, ναι. Και έχω παρακολουθήσει τις συνεδριάσεις. Όμως, σας είπα ότι σε πρώτη φάση δημοσιοποιούμε το θέμα, να ξέρει ο κόσμος τι γίνεται, το πώς λειτουργεί ο Δήμος Ιεράπετρας για ένα τόσο μικρό έργο, και στη συνέχεια θα δούμε. Σας είπα, είμαι τώρα στη γραμματεία του Δήμου και κάνω μια αίτηση και θα ζητήσω τον ανακεφαλαιωτικό πίνακα και τις τεχνικές προδιαγραφές, να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει και να δούμε αν χρειάζεται να προχωρήσουμε και σε κάποιες άλλες ενέργειες. Και σκεπτόμενοι ότι έρχεται και ο χειμώνας και σίγουρα το έργο θα, φυσικά, έχει ισχυρία στην εκτέλεσή του και μάλλον και καταστροφές. Ναι, εγώ προσωπικά φοβάμαι μήπως ξαναπάρει πάλι την πλαγιά από τη Σκίστρα και, και την κατεβάσει κάτω στην Αγία Παρασκευή και διακοπεί ο δρόμος. Μάλιστα. Είναι κάτι που το έχουμε δει στο πρόσφατο παρελθόν και τα προηγούμενα χρόνια, έτσι καταδυστήσεις φοβάσαι να ανέβεις, η αλήθεια είναι, και ειδικά για όσους δεν ξέρουν και πολύ καλά το δρόμο, και ενδεχομένως να κινδυνεύσει και κάποιος συμπολίτης που είναι εκεί. Και το δρόμο, να ξέρεις, πάλι ο κινδύνος ελοχεύει για όλους. Και είναι και τα ασθενοφόρο μπορεί να χρειαστεί να πάει ένα πυροσβεστικό όχημα. Βέβαια, βέβαια. Είναι πολλαπλής χρήσης αυτή η πρόσβαση. Βέβαια, βέβαια. Να σας θυμίσω μόνο ότι ο δρόμος στο ύψος της Αγίας Παρασκευής με τις καταδυστήσεις που έγιναν την παγιά ήταν 20 ημέρες κομμένος. 20 ημέρες δεν είχε πρόσβαση ούτε ο Χριστός, ούτε το Μεταξεχώρι, ούτε το Σαλάκαρ. Μιλάτε για το 2019 από ό,τι κατάλαβα. Όχι, όχι, πέρσι νομίζω. Α, πέρσι. Ναι, όχι, πρόπερσι. Πρόπερσι, το 19, καλά το είπα. Ναι. Μάλιστα. Και πηγαίνετε μέσω Μαλών, αν δεν κάνουμε λάθος. Δεν σας άκουσα. Ή πηγαίνετε μέσω Μαλών για να μπορέσετε να φτάσετε. Κοιτάξτε, υπάρχουν και διάφοροι δρόμοι. Ναι. Αυτές οι εναλλακτικές διαδρομές, οι οποίες είναι και αυτές επικίνδυνες. Είναι πολύ επικίνδυνες. Είναι στροφές, υπάρχουν πάρα πολλές στροφές και δεν μας εξυπηρετεί αυτός ο δρόμος από εκεί. Μάλιστα. Σε κάθε περίπτωση περιμένουμε τις απαντήσεις λοιπόν από τις υπηρεσίες, από τον αρμόδιο αντιδήμαρχο, να δούμε τι ακριβώς γίνεται, και αυτό που έχει σημασία είναι να φτιάξουμε έναν καλό δρόμο. Δίνονται τόσα χρήματα και θα πρέπει με ασφάλεια να γίνεται η μετακίνηση και των κατοίκων εκεί, αλλά και όσων θέλουν να επισκεφθούν το Σιλάκι. Και το έργο, όταν παραδοθεί, να είναι των προδιαγραφών αυτών τον οποίο ορίζει η μελέτη. Έτσι, και είπατε και πολύ σωστά πριν, και οι μελισσοκόμοι που ανεβαίνουν πάνω, δηλαδή υπάρχουν και άλλες επαγγελματικές ομάδες που χρησιμοποιούν το δρόμο. Μα το Σελάκανο δεν είναι ένας απλός τουριστικός προορισμός για τον επισκεφτή κάποιος. Είναι και ένας τόπος ο οποίος δίνει ψωμί σε πολλούς ανθρώπους. Οι μελισσοκόμοι, φανταστείτε ότι το Σελάκανο φιλοξενεί γύρω στις 100.000 κυψέλες περίπου το χρόνο. Αν δώστε μας τώρα έτσι μια εικόνα πώς είμαστε φέτος εκεί στο Σελάκανο, πέρα από τα του δρόμου που περιμένουμε απαντήσεις, όπως είπαμε. Κοιτάξτε, το Σελάκανο φέτος πήγε πάρα πολύ καλά από θέμα επισκεψιμότητα. Mm-hmm. Είχαμε πάρα πολλούς Έλληνες αλλά και ξένους τουρίστες. Οι περιπατικοί σύλλογοι κλπ. Μας προτιμούνε, έχουμε καλές διαδρομές, γραφικές, είναι προσβάσιμες και για μικρότερες ηλικίες, και έτσι το προτιμάνε όλοι, το προτιμάνε το Σελάκανο για να κάνουν τη βόλτα τους, να ευχαριστηθούν τη φύση, και είχαμε φέτος μια καλή κίνηση. Όσον αφορά την μελισσοκομεία, όπως σας είπα, η περιοχή σε περιόδους που σε μελισσοκομικές περιόδους οι κυψέλες φτάνουν και μέχρι τις 100.000 κυψέλες. Πολύ σημαντικό. 100.000 κυψέλες. Βάλτε με ένα μέσο όρο 10 κιλά μέλι κάθε κυψέλη και βάλτε τα συμπεράσματά σας για το τι προϊόν φεύγει από εκεί. Βέβαια. Λοιπόν,
Αυτά που λέτε. Ωραία, σας ευχαριστούμε για αυτή την επικοινωνία και αν χρειαστεί θα ξαναμιλήσουμε, κύριε Δασκαλά, και ελπίζουμε να πάνε όλα καλά. Είπαμε η ασφάλεια και η ασφαλής πρόσβαση είναι ο στόχος. Ακριβώς. Ωραία, να είστε καλά. Την καλημέρα μας. Καλημέρα.